Θα μιλήσουμε με τον γραμματέα της Ένωσης Γιατρών ΕΣΥ Ηρακλείου, τον κύριο Αλέξανδρο Καφετζάκη. Τον έχουμε στο τηλέφωνο, να τον καλημερίσω. Καλή σας μέρα, καλημέρα και στους ακροατές σας. Κύριε Καφετζάκη, εσείς τα ζείτε τα προβλήματα και τα ζείτε τα προβλήματα καθημερινά. Είστε γιατρός, είστε σε μια ειδικότητα χειρουργική και ξέρετε πολύ καλά τι γίνεται. Και αυτήν την εικόνα που αντιμετωπίζετε εσείς σε καθημερινή βάση θέλουμε να μας μεταφέρετε, να μεταφέρετε και σε εμάς και στους ακροατές μας. Για να καταλάβουμε δηλαδή και τους λόγους της αντίδρασής σας. Καταρχήν θα ήθελα να κάνω μια μικρή διόρθωση στα που αναφέρατε. Ναι. Ο κόσμος των νοσοκομείων, οι γιατροί, οι νοσηλευτές, οι εργαζόμενοι τέλος πάντων, δεν πρόκειται να απεργήσουν ή να βγουν στους δρόμους για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν μόνο. Κυρίως βγαίνουν στους δρόμους για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει και θα αντιμετωπίζει ακόμα πιο οξέα τα επόμενα χρόνια ο Έλληνας πολίτης. Διότι το νοσοκομείο και ό,τι συμβαίνει στα νοσοκομεία στη χώρα μας σήμερα δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τους εργαζόμενους του, ούτε κυρίως τους εργαζόμενους του. Πρωταρχικά αφορά τους ασθενείς, αφορά τους Έλληνες πολίτες, διότι ο πρωταγωνιστής σε ένα νοσοκομείο δεν είναι ούτε γιατρός, ούτε νοσηλευτής, είναι ο ασθενής. Ναι, προφανώς. Το είπα και εγώ με άλλα λόγια. Ναι. Όχι, θέλω να είναι σαφές. Ναι. Το μήνυμα όλων των κινητοποιήσεων δεν είναι απλά να ξεσηκωθούμε ο κόσμος των νοσοκομείων, είναι να αφυπνίσουμε την κοινωνία για αυτά που έρχονται. Και αυτό πρέπει να είναι πολύ σαφές και πολύ κατανοητό. Και η αφορμή όλων αυτών των κινητοποιήσεων είναι ένας καινούριος νόμος, ο οποίος ψηφίστηκε πρόσφατα και αφορά την ΕΣΑΝΑΕ. Είναι η Εταιρεία Συστήματος Αμοιβών Νοσοκομείων και είναι μια ανώνυμη εταιρεία η οποία θα κάνει τι, κύριε Καφετζάκη, για να καταλάβουμε κι εμείς. Κοιτάξτε, με τον πιο απλό τρόπο που μπορώ να σας το πω είναι ότι θα είναι μια εταιρεία, το τονίζω, η οποία δεν είναι ένας δημόσιος οργανισμός, είναι μια εταιρεία η οποία θα διαχειρίζεται τα κονδύλια του κράτους για την υγεία. Θεωρούμε αδιανόητο, απαράδεκτο, πέρα και έξω από κάθε λογική, ένας ιδιωτικός φορέας να διαχειρίζεται κονδύλια που αφορούν τη δημόσια περίθαλψη και υγεία. Πρακτικά δηλαδή τι θα συμβαίνει, τα οικονομικά δεν θα τα διαχειρίζονται οι διοίκηση των νοσοκομείων? Όχι. Πρακτικά θα γίνεται το εξής. Θα υπάρχει ένα κομμάτι του προπολογισμού, αυτό το πενιχρό 6, που σήμερα δίνεται για την υγεία, το οποίο κι αν παραμείνει τόσο τα επόμενα χρόνια, θα παραδίδεται στην ιδιωτική αυτή εταιρεία, η οποία θα αποφασίζει πώς θα τα μοιράζει και τι προτεραιότητες θα βάζει για τα νοσοκομεία, έχοντας στον ίδιο κορβανά τα δημόσια και τα ιδιωτικά νοσοκομεία, και θα αποφασίζει αν τα νοσοκομεία είναι κερδοφόρα ή όχι. Στην περίπτωση που δεν είναι, θα μπορεί να τροποποιήσει διάφορα ή θα μπορεί και να τα κλείσει. Τα δημόσια πάντα. Αυτό εσείς εκτιμάτε ότι θα οδηγήσει πού? Η εκτίμησή μας είναι ότι αυτό αποτελεί την είσοδο την εισαγωγή της ιδιωτικοποίησης στα δημόσια νοσοκομεία. Είναι σαφές αυτό. Δηλαδή την υγεία όπως την ξέραμε σήμερα, το ΕΣΥ όπως το ξέραμε σήμερα, ξεχάστε το. Μιλάμε πλέον για μια πλήρη ιδιωτικοποίηση του συστήματος υγείας στην Ελλάδα, όπου τον κυρίαρχο ρόλο πια θα παίζουν οι ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες και όχι η ασφάλιση που τόσα χρόνια οι πολίτες πληρώνουν. Και αυτό για τον Έλληνα ασφαλισμένο, για τον πολίτη που θα απευθύνεται σε κάποιο δημόσιο νοσοκομείο, τι θα σημαίνει? Δηλαδή, εγώ έχω ένα πρόβλημα υγείας και έρχομαι στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, για παράδειγμα. Στην πράξη, η λειτουργία δηλαδή της ΕΣΑΝ ΑΕ, τι συνέπειες θα έχει για μένα, οι οποίες θα είναι ορατές και μη επιθυμητές? Να σας πω, πρώτα απ' όλα, το κονδύλια που θα χορηγούνται στα νοσοκομεία θα τα αποφασίζονται από μια ιδιωτική εταιρεία ανάλογα με το νοσοκομείο είναι κερδοφόρο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι όταν έρθει ένας πολίτης με ένα πρόβλημα υγείας στο νοσοκομείο, δεν αντιμετωπίζεται ο άρρωστος σαν άνθρωπος, αλλά η ασθένειά του. Και κοστολογείται η ασθένειά του, και όχι ο άνθρωπος με τις ειδικές του ανάγκες. Το κονδύλι που θα υπάρχει για το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο για κάθε δημόσιο νοσοκομείο θα είναι πολύ συγκεκριμένο και θα βγαίνει κάθε χρόνο με βάση την κερδοφορία που το νοσοκομείο αυτό έχει φέρει. Αλλά αν αρχίσουν τα νοσοκομεία να λειτουργούν με όρους μιας ιδιωτικής κερδοφόρου επιχείρησης, αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό για τον ασθενή. Που σημαίνει ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας, τα οποία πιθανότατα είναι κοστοβόρα, δεν θα θέλει να τον νοσηλεύσει κανείς. Γιατί σε αυτή την περίπτωση το προϋπολογισμός θα μειωθεί και δεν θα επανατροφοδοτηθεί από την εταιρεία αυτή.
Ναι. Θα μπορούσε όμως κανείς να πει ότι με αυτόν τον τρόπο δεν λειτουργούν και οι ιδιωτικές κλινικές, οι ιδιωτικές επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον χώρο της υγείας? Ναι, έτσι λειτουργούν με μια πολύ βασική διαφορά. Ότι το δημόσιο νοσοκομείο δεν έχει το ρόλο της ιδιωτικής κλινικής. Το ιδιωτικό νοσοκομείο πρώτον επιλέγει περιστατικά. Δηλαδή, ένα περιστατικό μπορεί να το διώξει και να το στείλει στο δημόσιο νοσοκομείο ή μπορεί να το κρατήσει ανάλογα με το αν το βολεύει. Το δημόσιο νοσοκομείο δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Είναι υποχρεωμένο να κρατάει κάθε άρρωστο που εμφανίζεται και που έχει πρόβλημα υγείας. Δεύτερον, τα δημόσια νοσοκομεία έχουν και το καθήκον της εκπαίδευσης, που τα ιδιωτικά δεν έχουν. Τρίτον, έχουν το ρόλο της έρευνας, που τα ιδιωτικά δεν έχουν. Τέταρτον, όταν θα προκύψει μια επιπλοκή σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο, το οποίο θα αυξήσει το κόστος της νοσηλείας, ο ιδιώτης μπορεί κατευθείαν να το στείλει στο δημόσιο νοσοκομείο και το δημόσιο νοσοκομείο να μην αρνηθεί την εισαγωγή. Και αναρωτιέμαι σε αυτή την περίπτωση, το κόστος αυτής της επιπλοκής το σηκώνει το δημόσιο νοσοκομείο που είναι υποχρεωμένο να δεχτεί τον άρρωστο, ή το ιδιωτικό νοσοκομείο στο οποίο έχει πιθανότητα να προκύψει επιπλοκή? Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε ποια είναι αδύνατη η σύγκριση μεταξύ των δημοσίων και ιδιωτικών νοσοκομείων και δει στην παρούσα χρονική στιγμή. Αν κανείς δει τι γίνεται τα τελευταία χρόνια στα δημόσια νοσοκομεία, θα καταλάβει το τεράστια αύξηση των ασθενών που προσεγγίζουν τα δημόσια νοσοκομεία, είτε ακριβώς οι άνθρωποι δεν έχουν χρήματα να πληρώσουν και να απευθυνθούν σε ιδιωτικά ιδρύματα. Οι συνθήκες εργασίας, τα υλικά που έχουμε, οτιδήποτε είναι εξαιρετικά περιορισμένα. Οι συνθήκες εργασίας είναι πάρα πολύ δύσκολες και υπ' αυτούς τους όρους και τις συνθήκες καταλαβαίνετε ότι περίθαλψη προκοπής δεν μπορεί να γίνει. Λοιπόν, επειδή αναφερθήκαμε στην αφορμή των κινητοποιήσεων που θα έχουμε αυτήν την εβδομάδα στο χώρο της υγείας και δεν είναι άλλη από την λειτουργία της ΕΣΑΝ ΑΕ, θέλω, μια και μας βάλατε στην καθημερινότητα της λειτουργίας των νοσοκομείων, να σταθούμε πιο αναλυτικά σε αυτό και να μας πείτε τι ακριβώς γίνεται. Ακούμε ότι έχουμε σοβαρότατες ελλείψεις σε προσωπικό. Να μας πείτε λοιπόν αυτές οι ελλείψεις σε προσωπικό που έχουν, τι συνεπάγονται σε ό,τι αφορά τη λειτουργία κλινικών, χειρουργείων κτλ. Κοιτάξτε, το πρόβλημα με τους γιατρούς και τους νοσηλευτές, το πρόβλημα με τους νοσηλευτές είναι γνωστό εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ότι υπήρχε πρόβλημα στο νοσηλευτικό προσωπικό. Όσον αφορά οι νοσηλευτές, να τονίσω εδώ πέρα ότι είναι εργαζόμενοι οι οποίοι είναι από τους πιο σκληρά εργαζόμενους αυτή τη στιγμή στη χώρα, διότι πολλοί λίγοι άνθρωποι προσπαθούν να ανταπεξέλθουν σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες και για πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Που σημαίνει δηλαδή ότι ένας νοσηλευτής ή δύο νοσηλευτές μπορεί να είναι υπεύθυνος για 30-40 άτομα την ίδια σε μία βάρδια, ένας νοσηλευτής, που σημαίνει ότι, όπως καταλαβαίνετε, η ποιότητα της περίθαλψης δεν μπορεί να είναι καλή, όσο και να προσπαθήσει αυτός ο άνθρωπος. Και που προσπαθούν οι συνάδελφοι εξαιρετικά σκληρά. Πιστέψτε με. Τώρα, όσον αφορά τους γιατρούς, κάποια στιγμή πράγματι το ποσοστό των γιατρών στα νοσοκομεία ήταν επαρκές. Σε κάποιες περιπτώσεις ήταν και υπεράριθμο. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια με τις συνταξιοδοτήσεις που γίνανε και τις μη προσλήψεις που δεν ακολουθήσαν τις συνταξιοδοτήσεις, πάρα πολλές κλινικές, όχι μόνο στην Κρήτη αλλά σε όλη την Ελλάδα, έχουν τεράστιο πρόβλημα στελέχωσης σε επίπεδο τέτοιο που και η λειτουργία τους να μην είναι πλέον ασφαλής και να κινδυνεύουν με κλείσιμο. Συγκεκριμένα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε, είναι η παιδιατρική του Βενιζελίου, η οποία έχει τρομακτική έλλειψη προσωπικού, ψάχνει να βρει παιδιάτρους από τα κέντρα υγείας, τους οποίους προφανώς θα τους στερήσει από αυτά τα ιδρύματα. Έχει μείνει με 4 γιατρούς ή 5, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς. Και έπεται και περαιτέρω μείωση των γιατρών αυτών λόγω συνταξιοδοτήσεων, εγκυμοσυνών κτλ. Επίσης, να σας πω ότι μέσα στο καλοκαίρι ζήσαμε όλοι, δεν ξέρω αν το θυμάστε, τα προβλήματα που έχει η εγκυοχειρουργική και η παιδοχειρουργική κλινική, τα οποία έχουν αντιμετωπιστεί αυτή τη στιγμή με ημίμετρα, δηλαδή με επικουρικούς γιατρούς οι οποίοι σε ένα χρόνο λήγει η σύμβασή τους. Αντιλαμβάνεστε ότι ένας επικουρικός γιατρός είναι συνήθως ένας νέος συνάδελφος που δεν έχει νοσοκομειακή εμπειρία και μέχρι να αποκτήσει πλήρη δραστηριότητα έχει τελειώσει η σύμβασή του και πωλείται. Με αποτέλεσμα να έρθει αν ανοίξει ξαναθέσει ένας επόμενος γιατρός, ο οποίος πάλι μέχρι να μάθει να λειτουργήσει σε πλήρη και φυσιολογικές συνθήκες θα ξαναπολυθεί. Καταλαβαίνετε ότι έτσι δεν μπορούμε να κάνουμε περίθαλψη, δεν μπορούμε να προσφέρουμε υπηρεσίες. Με τα χειρουργεία τι γίνεται, κύριε Καφετζάκη, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι και εκεί τα πράγματα είναι πιεσμένα. Είχαμε στο Βενιζέλιο, για παράδειγμα, περισσότερες κλινικές χειρουργικές, είχαμε 3 δηλαδή στον αριθμό. Τώρα στην ουσία έχουμε μία κλινική και έχουμε, από όσο αντιλαμβάνομαι, σημαντική μείωση των περιστατικών που χειρουργούνται.
Κοιτάξτε, δεν έχω ακριβώς στοιχεία να σας δώσω τώρα για τον αριθμό των χειρουργείων που μπήκαν φέτος και πέρυσι, για παράδειγμα. Αυτό όμως που μπορώ να σας πω είναι ότι οι απαιτήσεις των νοσοκομείων και των ασθενών έχουν πολλαπλασιαστεί. Οι γιατροί έχουν παραμένει οι ίδιοι ή λιγότεροι, τα υλικά έχουν περιοριστεί. Κατά συνέπεια, όλες οι συνθήκες αυτές που θα επιτρέπανε μια ομαλή και ασφαλή λειτουργία ενός νοσοκομείου για να αντιμετωπίσει μια ανθρωπιστική κρίση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας με 3 εκατομμύρια ανασφάλιστους και πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι πια προσεγγίζουν τα δημόσια ιδρύματα γιατί δεν μπορούν να πάνε στα ιδιωτικά, είναι εξαιρετικά περιορισμένοι. Αντιλαμβάνομαι ότι και ένα τακτικό χειρουργείο θα έχει και μεγάλο χρόνο αναμονής, έτσι. Προφανώς, διότι όταν έχουν πλέον στις λίστες μπαίνουν όλο και περισσότεροι άνθρωποι, γιατί δεν έχουν εναλλακτικό δρόμο να πάνε να αντιμετωπίσουν το πρόβλημά τους κάπου αλλού, οι λίστες αυξάνονται, ενώ ο αριθμός των χειρουργείων παραμένει ίδιος ή μικρότερος, κατά συνέπεια οι λίστες μακραίνουν και μακραίνουν και μακραίνουν. Με τα υλικά τι γίνεται, κύριε Καφετζάκη, μια και το θίξατε? Κοιτάξτε, τα υλικά υπάρχει μια δυσκολία όσον αφορά την ευκαιρή προμήθεια των υλικών. Πολύ συχνά βρισκόμαστε με σημαντικές ελλείψεις οι οποίες κρατάνε για ένα διάστημα, μετά ξαναβρίσκουμε το υλικό, μετά το ξαναχάνουμε. Το πρόβλημα όμως με τα χειρουργεία, θα ήθελα να καταλάβετε ότι δεν είναι όπως είναι ένα σούπερ μάρκετ όπου πας να πάρεις ένα γάλα, δεν βρίσκεις αυτό, βρίσκεις κάποιο άλλο ή αποφασίζεις ότι σήμερα θα πιεις και τελειώνει η ιστορία. Όταν χρειάζεσαι ένα υλικό, το χρειάζεσαι εκείνη τη στιγμή και δεν έχεις εναλλακτική να κάνεις κάτι άλλο. Που σημαίνει ότι σε αυτή την περίπτωση το πρόβλημα θα πρέπει να το λύσεις με ημίμετρα και όχι πάντα με ασφαλή τρόπο για τον άρρωστο. Κατά συνέπεια, η θέση μου είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει μια απρόσκοπτη προμήθεια. Τους όρους θα τους βρει η διοίκηση, θα τους βρει το Υπουργείο για να είναι πιο οικονομική για το νοσοκομείο και θα συμφωνήσω ότι παλιότερα κυρίως. Πιθανόν και τώρα γινόντουσαν σπατάλες όσον αφορά τα υλικά, τόσο σε επίπεδο προμηθειών όσο και σε επίπεδο χρήσης. Αυτό όμως είναι κάτι το οποίο οφείλει και όφιλε όλα αυτά τα χρόνια το Υπουργείο Υγείας να το ελέγξει. Μπορούσε, όπως μπορεί τώρα. Και αναρωτιέμαι γιατί τόσα χρόνια δεν το έκανε. Και από εκεί και πέρα η απάντηση στο πρόβλημα της παλαιότερης σπατάλης δεν είναι η έλλειψη σημερινή. Τώρα, κύριε Καφετζάκη, πέρα από το θέμα της έλλειψης, πολύ συχνά ακούμε παράπονα από ασθενείς που καλούνται οι ίδιοι να προμηθευτούν από την αγορά υλικά τα οποία χρειάζονται για την νοσηλεία τους ή για την αντιμετώπιση τους στα νοσοκομεία ή επίσης για την χορήγηση, για τη χρήση μάλλον, υλικών όχι τόσο ποιοτικών μέσα στα νοσοκομεία. Τι συμμερίζεστε εσείς αυτές τις καταγγελίες? Απόλυτα. Η ποιότητα των υλικών μέσα στα νοσοκομεία, επειδή το μόνο κριτήριο είναι η τιμή και δεν είναι η ποιότητα, δηλαδή για όλα τα υλικά η προμήθεια είναι για το πιο φτηνό και όχι για το στοιχειωδώς παρκές. Προφανώς πολλά υλικά είναι χειρότερης ποιότητας από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Να σας πω το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τα γάντια που χρησιμοποιούμε στο χειρουργείο, τα οποία για να τελειώσουμε μια χειρουργική επέμβαση χρειάζεται να αλλάξουμε 2 και 3 φορές γάντια, που σημαίνει ότι είμαστε εκτεθειμένοι σε κίνδυνο τεράστιο για την υγεία μας, εμείς και όλο το προσωπικό, και γιατί δηλαδή και οι νοσηλευτές. Ενώ πιθανότατα αν ήταν μια καλύτερη ποιότητα γάντια, θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί χρησιμοποιώντας μόνο ένα. Και στην πραγματικότητα δηλαδή δεν μιλάμε για εξοικονόμηση, έτσι. Ακριβώς, είναι αυτό που λέει ο λαός, η φτύνια τρώει τον παρά. Οπότε είναι μία ή άλλη και ταυτόχρονα έχουμε και ένα τεράστιο κίνδυνο. Σας δίνω ένα απλό παράδειγμα. Τέτοια υποχώρηση στην ποιότητα των υλικών είναι πάμπολα τα παραδείγματα και ελλείψεις υπάρχουν που κάποιες φορές για υλικά πολύ απλά μπορώ να σας πω. Δηλαδή. Από το πιο απλό υλικό μπορεί να φανταστείτε. Από ενέσεις, ας πούμε, γάζες και. Εντάξει, ενέσεις, να μην υπερβάλλουμε, δεν έχω αντιληφθεί να υπάρχει έλλειψη σε σύρικες, ας πούμε. Αλλά πολλές φορές έχουμε έλλειψη σε υλικά τα οποία είναι ευτελή, θα τα έλεγα. Ευτελούς αξίας, λέτε. Ευτελούς αξίας, αλλά είναι υποχρεωτικά για μια στοιχειώδη ποιότητα νοσηλείας των ασθενών. Και σε αυτή την περίπτωση έχω την αίσθηση ότι μάλλον καλείται ο ασθενής, ο ασφαλισμένος, να πάει να το αγοράσει από το φαρμακείο. Δηλαδή, να σας πω ότι μπορεί να λείπει μια πάνα, ας πούμε, πάνες. Ναι. Αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να μην πεθάνει κανείς επειδή δεν έχει μια πάνα, αλλά η ποιότητα της νοσηλείας του, αν δεν έχει, είναι εξαιρετικά άσχημη. Λοιπόν, και όχι μόνο, έχω την εντύπωση ότι όσοι έχουν νοσηλευθεί το τελευταίο διάστημα στα νοσοκομεία αντιλαμβάνονται τις δυσκολίες κάτω από τις οποίες αυτά λειτουργούν. Δηλαδή δεν υπάρχουν σεντόνια, δεν υπάρχουν μαξιλαροθήκες. Παράδειγμα τώρα, έτσι. Προφανώς. Και να σας πω και κάτι άλλο. Όλα αυτά τα συζητάμε για μια περιοχή η οποία έχει ένα εξαιρετικά υψηλό τουρισμό.
πολύ μεγάλο αριθμό επισκεπτών, που ο πληθυσμός πολλαπλασιάζεται κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, που ο τουρισμός είναι ένα προϊόν που υποτίθεται και καλά ότι θέλουμε να τον πουλήσουμε ως τη βαριά μας βιομηχανία. Και αναρωτιέμαι πόσο καλό είναι για την εικόνα του τουρισμού νοσοκομεία υποστελεχωμένα και με λήψεις. Είναι και αυτή η παράμετρος, αν θέλετε. Δηλαδή, αν η κυβέρνηση δεν καταλαβαίνει το τι γίνεται για τον ελληνικό λαό, ας καταλάβει τουλάχιστον με όρους οικονομικούς. Και αυτό το καταλαβαίνει. Εγώ, κύριε Καφετζάκη, τα καταλαβαίνει καλύτερα. Εγώ, κύριε Καφετζάκη, θυμάμαι παλαιότερα που κάναμε ρεπορτάζ για το πολύ καλό επίπεδο παρεχόμενων υπηρεσιών υγείας που είχαμε, για παράδειγμα στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, με αποτέλεσμα να έρχεται κόσμος ακόμη και από το εξωτερικό. Και τώρα αναλωνόμαστε στα ρεπορτάζ σε σχέση με τις ελλείψεις που υπάρχουν στο προσωπικό, σε σχέση για παράδειγμα με το τι θα γίνει εάν ακολουθήσει ένα οματικό κύμα αποχωρήσεων συνταξιοδοτήσεων, για το αν δηλαδή θα καταφέρει το μεγαλύτερο νοσοκομείο της Κρήτης να συνεχίσει να λειτουργεί και κάτω από ποιες συνθήκες, και πάει λέγοντας. Και αυτή είναι η κατάσταση, δεν είναι κάτι το οποίο εμείς προσπαθούμε να μεγενθύνουμε, είναι κάτι το οποίο το βιώνει όλος ο κόσμος και το μπορείτε να το διαπιστώσει ο καθένας. Ως εκ τούτου, εδώ υπάρχει μια ευθύνη και για τον κόσμο και την τυπική κοινωνία, αλλά και συνολικά την ελληνική κοινωνία για το πώς θα προστατεύσει το δημόσιο σύστημα υγείας. Και αυτό είναι και το μήνυμα και το νόημα των κινητοποιήσεων μας, να ξεσηκώσουμε εννοώ να ενημερώσουμε όσο περισσότερο μπορούμε τον κόσμο για αυτά που συμβαίνουν σήμερα και για αυτά που θα έρθουν αύριο. Πάντως, βέβαια, κύριε Καφετζάκη, από την άλλη, πρέπει να πούμε ότι και στις κινητοποιήσεις που βλέπουμε στον χώρο της υγείας, η συμμετοχή, τουλάχιστον στο κομμάτι που έχει να κάνει με τις απεργίες, είναι ελάχιστη. Ναι. Αυτό είναι μια πραγματικότητα η οποία έχει διάφορες ερμηνείες και διάφορες αναγνώσεις. Να σας πω καταρχήν ότι τις μέρες των απεργιών στα νοσοκομεία υπάρχει ένα προσωπικό ασφαλείας που πλέον λόγω της έλλειψης του προσωπικού, το προσωπικό ασφαλείας είναι περίπου οι μισοί εργαζόμενοι και παραπάνω. Δηλαδή αυτοί δεν μπορούν να απεργήσουν. Αυτός είναι ένας λόγος. Ένας άλλος λόγος είναι η τρομακτική οικονομική ανέχεια, η οποία έχει χτυπήσει και τον κλάδο των υγειονομικών, είτε γιατροί λέγονται αυτοί, είτε νοσηλευτές, είτε μεταφορείς, είτε οποιοδήποτε, που δυστυχώς η απεργία είναι κάτι το οποίο ζορίζει τον οικονομικό προπολογισμό, ακόμα και μια μέρα σε απεργία του καθενός. Και επίσης να σας πω ότι το πρόβλημα των υγειονομικών, των νοσοκομείων, και επιμένω σε αυτό, δεν αφορά μόνο τους υγειονομικούς. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Πρωτίστως αφορά τον πολίτη. Δηλαδή, σε εσάς που με ρωτάτε αυτό, θα σας απαντήσω ότι με τον ίδιο τρόπο, τις μέρες που γίνονται όλα αυτά τα πράγματα, πρέπει να υπάρχει. Να είναι συμμέτοχος και ο πολίτης, λέτε. Ακριβώς. Και νομίζω ότι αν συμβεί αυτό, δηλαδή αν συμβεί ένα κίνημα για να σώσουμε τα νοσοκομεία μας, η ανταπόκριση και των υγειονομικών και των πάντων θα είναι πολύ πιο έντονη και θεωρώ η αποτελεσματικότητα όλων αυτών των πραγμάτων θα είναι πολύ πιο σημαντική. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Καφετζάκη, για την κουβέντα που κάναμε. Νομίζω ότι ήταν κατατοπιστική. Οι ακροατές μας φαντάζομαι κατάλαβαν τι είναι αυτό που σας οδηγεί σε νέες κινητοποίησεις και ποια είναι η κατάσταση που βιώνετε. Αν και νομίζω ότι αυτοί οι οποίοι περνούν το κατόφλι των νοσοκομείων ή των κέντρων υγείας ξέρουν πολύ καλά ποια είναι η κατάσταση και τι επικρατεί στα νοσοκομεία μας, στο ΕΣΥ. Να είστε καλά. Καλή σας